Αυτό που παρέλαβα δεν είναι ίδιο με τη φωτογραφία και ξέρεις κάτι, έχεις δίκιο. Μία από τις αγαπημένες μου κατηγορίες πελατών είναι αυτοί που παρατηρούν τα πάντα. Όχι τα χρώματα, την ποιότητα, αλλά ότι στη φωτογραφία το λουλουδάκι βρισκόταν στο κέντρο, ενώ στο προϊόν που παρέλαβαν βρισκόταν λίγο πιο δίπλα. Και πραγματικά το λατρεύω αυτό, γιατί δείχνει πόσο πολύ φροντίζετε αυτό που επιλέγετε για εσάς και το μωρό σας. Κάπου εκεί όμως συνειδητοποίησα πως δεν σας έχω πει κάτι για τα προϊόντα λαμηλού. Τα patterns της λαμηλού δεν είναι στάμπες που μπαίνουν πάνω στα προϊόντα, αλλά κάθε συλλογή σχεδιάζεται από την αρχή αποκλειστικά από designers της λαμηλού. Τα σχέδια τυπώνονται πάνω σε ολόκληρα τόπια υφασμάτων και έπειτα το ύφασμα κόβεται και κάθε προϊόν ράβεται ξεχωριστά. Αυτό σημαίνει πως κάθε ραφή πιάνει διαφορετικό σημείο του pattern και κάπως έτσι κανένα προϊόν δεν είναι 100% ίδιο με το άλλο, αλλά κάθε ένα είναι ξεχωριστό και μοναδικό. Οπότε ναι, ίσως το λουλουδάκι να μην βρίσκεται ακριβώς στο ίδιο σημείο με τη φωτογραφία, αλλά αυτή είναι και η ομορφιά ενός προϊόντος που έχει σχεδιαστεί από την αρχή με τόση λεπτομέρεια και φροντίδα. Για πες μου κι εσύ, το προϊόν που αγόρασες είναι ακριβώς ίδιο με τη φωτογραφία που είδες?